Γιάννη, 2 προσωπικά γκολ απέναντι στον πρωτοπόρο. Είναι η δική σου απάντηση στον ερχομό σου στην ομάδα του. Θέλω να τονίσω το πόσο σημαντική ήταν αυτή η νίκη για μας, όχι μόνο θέμα βαθμολογικά, που θα ανέβει η ομάδα κάποιες θέσεις, όσο γιατί αυτή η ομάδα μας έκανε ένα μεγάλο κακό στο φετινό πρωτάθλημα. Είπε σε όλο τον κόσμο ότι ο Φωκικός πέφτει, ο Φωκικός κάνει καθυστερήσεις, ο Φωκικός πολλά κακά. Σήμερα τους κλείσαμε το στόμα, μόνο και μόνο γιατί ο Φωκικός είναι εδώ. Προσωπικά, εντάξει, αυτά τα 2 γκολ δεν σημαίνει κάτι. Ένας σεντερφόρ δεν μπορεί να είναι ευχαριστημένος με 3 γκολ, ούτε με 2, ούτε με 4. Αλλά εντάξει, είναι μια αρχή. Εθνικές ομάδες, Super League. Στη συνέχεια έψαξες να βρεις το ποδοσφαιρικό δρόμο σου. Ήρθες στο Φωκικό με τη σημερινή σου εμφάνιση. Τα γκολ που πέτυχες, θεωρείς ότι δικαιούσε ένα όνειρο στην ελπίδα για να ξαναεπιστρέψεις στα μεγάλα επαγγελματικά σαλόνια? Κοιτάξτε, όλοι οι ποδοσφαιριστές, ειδικά οι νεαρής ηλικίας, σαν και εμένα και άλλα παιδιά που βρίσκονται σε αυτήν την ομάδα, σαφώς και έχουν και όνειρα. Προσωπικά πέρσι είχα μια πορεία με την νίκη Βόλου, ανεβήκαμε κατηγορία και ήρθα εδώ στο Φωκικό ως με ένα στόχο να αναδειχθώ σε αυτή την κατηγορία. Φυσικά και οι στόχοι μου δεν σταματάνε στη Β' Εθνική, είναι στην Super League. Ευχαριστούμε πολύ.